Να βλέπω εγώ την ώρα, θα σου πω εγώ πότε να ξεκινήσεις. Έχω ξεκινήσει ήδη. 20, 19, 18, 17, 15, 13, 4, 13, 11, 10, 9, 8, 7, Κυκλίνει η κάμερα. 5, 4, 3, 2, 1. Πάνω, άμα έκανες και άκρη. Κόβει, μου φαίνεται. Μου βλέπω να το έκαμε μια τούμπα έτσι όπως πάει. Παιδιά, δεν έχει κάνει καθόλου προπόνηση ο Τάκης. Για πλάκα έχει έρθει. Άμα δεν φωνάζεις. Έλα ρε Τάκα ρε! Έλα ρε στα αυτιά μου να βλέπω. Πού να πάω ρε. Ω μαλάκα να φτάσει ο άλλος. Σαν και εσένα, πόσους γύρους του ρίνει. Παναγιώτης είναι ο άλλος. Έχει και πιο πάνω. Ναι, αλλά είναι αυτός. Έχει πει τι μονέβα πιο πάνω. Ο χρόνος του αθλητικού ατόμου της Νέας Ιωνίας είναι 18-95. Ο χρόνος του αθλητικού καλαμύρι του Ολυμπιακού. Ρε, είναι κουραστικό ρε, σταματήστε. Δεν έχει μεγάλη διαφορά από τον άλλον. Τουλάχιστον να τερματίσει ρε. Δεν θα πείτε ότι τερμάτισα. Στην κόκκινη σημαία Δημητριά της Χρήστος, νούμερο 18, Ποδηλατικός Κλαστικός Σύλλογος Λάρισσας. Στην πράσινη σημαία Θεοδωρίδης, νούμερο 6, Βυζαντινός Αθλητικός Όμιλος. Και να πες πάνω στον άλλον. Α. Ναι, είναι ψευδόνυμο, για να το καταλαβαίνουν. Μην τον πάρουν παπαράτσι. Έλα ρε αθλητή! Μην κοιτάς απ' έξω. Ποκέμον. Να σου το φταίω, εγώ αυτή. Ποια άλλη, θα κάνει καμιά άλλη τις μαλακίες της. Έμεισα πίσω να βρει, δεν ξέρω να τελειώσει ποτέ. Εσύ να δούμε μετά δεν θα μπορείς να κάνεις. Να περπατήσεις, να δεις, να μιλήσεις. Να κατουρίσεις, να χέσεις. Λήψη 3 τέταρτα. Κλείστο, ρε. Σκηνή 3. Σταμάτησε. Τέλος.